έστω και αρκετά καθυστερημένα, αποφάσισα να μιλήσω ανοιχτά. Οι νικητές των Ολυμπιακών μεταλλίων. Τα στόματα ανοίγουν μετά τις αποκαλύψεις της Σοφίας Μπεκατόρου ότι βιάστηκε από παράγοντα της ιστιοπλοείας. Πρώτα πρέπει να απευθυνθώ σε δικηγόρο, να φανταστώ, για να... Χρειάζεσαι βοήθεια. Είναι δημοτικό ακόμα εδώ. Και εδώ την έχουμε πατήσει ήδη. Την ιδεχθή πράξη παραδέχθηκε δημόσια ο ίδιος ο 38χρονος, βαφτίζοντας τον κατά εξακολούθηση βιασμό ενός 11χρονου κοριτσιού ως φυσιολογική σχέση. Αμαλία, μας ακούς, εδώ δεν είσαι μόνη. Δυσκολεύεσαι να βρεις ανθρώπους να έρθουν να πούνε δύο κουβέντες για την Αμαλία, όχι δύο κουβέντες εναντίον αυτού. Ποιος θα πιστέψει το θύμα ότι το χτύπησε? Κανένας. Γι' αυτό. Γι' αυτό είναι έξυπνο, γι' αυτό είναι πανούργο αυτό το σχέδιο και γι' αυτό κερδίζει πάντα αυτό το σχέδιο. Αλλά δεν πρέπει να το δούνε κι αυτοί. Κάνε κουράγιο, τελευταία στιγμή. Είναι η πρώτη περίπτωση στον αθλητισμό που θα οδηγήσει και τις υπόλοιπες. Είναι φορές που έχεις σκεφτεί ότι δεν θα έπρεπε να έχεις μπει σε αυτή τη διαδικασία?